Κουκουμίση, αφήνει στη Σεβδίλη, Μπροκάρντο, δεξιά για την Κερλίδη, Κερλίδη θα σκοράρει. Μπροκάρντο για την Κουκουμίση, ξανά για την Μπροκάρντο, η Κερλίδη τώρα μόνη της, στο σούτ 1-2. Μπροκάρντο, Κουκουμίση για τη Σεβδίλη, Μπροκάρντο προσποιείται, σουτάρει 2-2, πάω ξεφαρίζει. Θα δώσει στη Σεβδίλη, η οποία έχει τώρα λίγο χώρο, θα δώσει Μπροκάρντο, σουτάρει Μπροκάρντο και με ωραίο τρόπο θα κάνει το 5-3 για το δικέφαλο. Την Άικτορ να θέλει να φύγει γρήγορα στην επίθεση με τη Χριστοφόρης. Κλέβει Μπροκάρντο. Σεβδίλη. Ο ΠΑΟΚ έγινε ευκαιρία εδώ για ευνηδιασμό. Η Κουκουμίση δεν πιάνει καλά την μπάλα. Η Κερλίδη με απίστευτο τρόπο. Κουκουμίση. Σεβδίλη. Ξανά για την Κουκουμίση. Μπροκάρντο. Προσποιείται ωραία. Περνάει. Κουκουμίση. Σεβδίλη. Ψάχνει διάδρομο ΠΑΟΚ. Ωραία πάσα της Μπροκάρντο και η Κερλίδη σημαδεύει το δοκάρι. Δεύτερη ευκαιρία με την Κρυμπάυσεβιτς. Δεν μπορεί. Στην τελική προσπάθεια της Μάγκου. Κουκουμίση. Μπροκάρντο για την Κερλίδη. Νέα ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ. Αυτή τη φορά θα. Μπροκάρντο, περνάει Μπροκάρντο, σουτάρει και σκοράρει. Πολύ ωραία προσπάθεια από την αρχηγό του ΠΑΟΚ, η οποία θα κάνει το 11-8. Το 18 με συγχωρείτε. Χριστοφόρης για ένα Ζεβέδο, καλή άμυνα από τον ΠΑΟΚ εδώ σε πρώτο χρόνο. Ζενέλη προσπαθεί να περάσει την Μπροκάρντο, δίνει στην Νικολόφσκα, η οποία έχει σουτ, αλλά η Σεβδίλη με την μπάλα, αλλάζει με την Ανδρίτσου. Ξανά Σεβδίλη, ωραία πάσα για την Μπροκάρντο και γκολ για τον ΠΑΟΚ. Ανδρίτσου. Ωραία δίνει στη Σεβδίλη. Μπροκάρντο θα παίξει με την Κερλίδη. Ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ χαμένη για το 14-11. Εδώ τώρα φάουλ στην Μπροκάρντο. Η Κερλίδη. Απόκρουση από την Παρβαρέσκο. Αλλά οι διαιτητές σταματούν το παιχνίδι για να δώσει. Σεβδίλη. Κουκουμίση. Σεβδίλη. Κουκουμίση. Αλλάζουν οι δυο τους την μπάλα. Μπροκάρντο για την Κερλίδη. Μαύρες. Μπροκάρντο, Κουκουμίση. Ξανά για την Μπροκάρντο, Κερλίδη, ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ. Η μπάλα. Κουκουμίση. Για την Μπροκάρντο παίρνει φόρα, δίνει στη Σεβδίλη, δεν εκτελεί. Μπροκάρντο ξανά. Δημιουργεί χώρο για τον εαυτό της και με το πόδι η Μπαρβαρέσκο. Να η ΑΕΚ τώρα με ένα 0-2 σερί. Ρίχνει τη διαφορά στα 3 τέρματα. Είπαμε έχει δρόμο ημιτελικός. Μπροκάρντο τώρα μέχρι μέσα, 21-17. Απάντηση κρατώντας 22-17. Κουκουμίση. Μπροκάρντο το σούτ 23-17. Σεβδίλη, Μπροκάρντο. Σεβδίλη, Ανδρίτσου. Σεβδίλη μέχρι μέσα. Για το υπόλοιπο 1 και 18. Κουκουμίση. Σεβδίλη προσποιείται. Κουκουμίση, βγαίνει η Σαμολάδα για την άμυνα. Η Κερλίδη όμως τώρα είναι ολομόναχη. Και... Σεβδίλη, Κουκουμίση. Μπροκάρντο, πάλι Κερλίδη ολομόναχη και πάλι σκοράρει η Έλληνα. Μπροκάρντο, Σεβδίλη, παίζει με σταυρό στην Έλληνα Τροχίδου και εκείνη στην Μπροκάρντο, τρομερή κυκλοφορία. Σεβδίλη, Μπροκάρντο σκαστά, ευκολή, έμεινε κατοχή. Σεβδίλη, μπλοκ, Μπροκάρντο εξτραπάσα και Κερλίδη στο τέταρτο λόμπα 9-6. Μπροκάρντο, Κουκουμίση με σταυρό στην Κουλούρη. Κουλούρη και Μπροκάρντο μπήκε κατά μέτωπο για να κερδίσει πέναλτι. Και γκολ για το 3-3. Τώρα το play του ΠΑΟΚ Ματέκο. Μεντεσίδου, Σεβδίλη, Κουλούρη, σταυρός. Μπροκάρντο, τρομερή εκτέλεση 18-15. Από τα 9 μέτρα. Μπροκάρντο και Σεβδίλη σε μια τρομερή φάση για το 19-17. Της Κνέζεβιτς. Σεβδίλη. Μπροκάρντο ξέφυγε υπέροχα και σκόραρε για το 21-19. Αστραπιαία αλλαγή κατεύθυνσης από τη Βραζιλιάνα. Μπροκάρντο, Σεβδίλη, Μπροκάρντο. Ανοίγει χώρο στον εαυτό της, πάει σε μακρινή ρήψη. 25-21. Σεβδίλη, Μπροκάρντο και Τροχίδου. Μπροκάρντο και Κερλίδη στο τετατέτ. Παιχνίδι τώρα για τον ΠΑΟΚ Ματέκο. Σεβδίλη μπλοκ. Αθλητικό. Μπροκάρντο.
Πάλι στην Κερλίδη για το 29-22. Φίλη, Μπαρανίκ, Μπροκάρντο, Ελίνα Τροσίδου και Μπροκάρντο κατά μέτωπο κερδίζει το πέναλτι Βραζιλιάνα για άμυνα από μέσα τη Σόσκιντα.